Από τα πρώτα βήματα μέχρι το βάθρο. Το πραγματικό τζούντο Ξεκινάει εδώ. Είμαι ο Σοκράτης Ιωνάς, επικεφαλής προπονητής του Χαϊδάρι Judo Academy, που δημιουργήσαμε το 2017 με στόχο να σου προσφέρουμε κάτι περισσότερο από απλή προπόνηση. Στη σχολή μας καλλιεργούμε ήθος, πειθαρχία και αυτοπεποίθηση σε παιδιά από 3,5 ετών έως και ενήλικες. Έχουμε πάνω από 140 ενεργούς αθλητές και 7 τμήματα διαμορφωμένα βάσει ηλικίας και επίπεδου. Οι αθλητές μας έχουν κερδίσει πάρα πολλά πανελλήνια μετάλλια. Έχουν συμμετάσχει σε πολλούς διεθνείς αγώνες και κάποιοι από αυτούς έχουν φτάσει μέχρι και το επίπεδο της εθνικής ομάδας. Οι προπονητές μας είναι όλοι πτυχιούχοι ΤΕΦΑ και Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού, κάτι που μας επιτρέπει να προσεγγίζουμε τα παιδιά ως παιδαγωγοί με σεβασμό και ασφάλεια. Κάνουμε δράσεις σε σχολεία και προσφέρουμε δωρεάν μαθήματα γνωριμίας, γιατί θέλουμε όλα τα παιδιά να γνωρίσουν τις αξίες του τζούντο. Ο χώρος μας είναι σύγχρονος, άνετος και 100% διαμορφωμένος για να αγαπήσετε το άθλημα. Αν θέλεις το παιδί σου να αθληθεί με αξίες, στόχους και σε ένα όμορφο περιβάλλον, έλα να μας γνωρίσεις από κοντά. Είμαι ο Καμπέρος Γιάννης, προπονητής των αγωνιστικών τμήματων του Χαϊδάρι Judo Academy από το 2022 και μαζί μπορούμε να βάλουμε στόχους και να σου δείξουμε και τον τρόπο για να τους πετύχεις. Κάλεσέ μας ή στείλε μας μήνυμα για να μάθεις περισσότερα.